Αγαπημένοι μου κατοικιδιογονείς, σε αυτό το επεισόδιο θα αναφερθούμε σε 10 τοξικές τροφές για το σκύλο σας. Κάντε λοιπόν subscribe, σχόλια αν ξέρετε ποιες είναι και πάμε να δούμε. Το να δώσετε στο σκύλο σας τροφές που τρώτε εσείς οι ίδιοι, κάποιες φορές δεν θεωρείται τόσο κακό. Όμως, τις περισσότερες φορές μπορεί να μην γνωρίζετε τις επιπτώσεις και να αποβεί και μοιραίο. Πρέπει να γνωρίζετε ότι τα σκυλιά δεν αντιδρούν στις τροφές όπως οι άνθρωποι. Πάμε να δούμε τώρα 10 τοξικές τροφές μαζί που διάλεξα και θα αποβούν μοιραίες αν τις δώσετε στο κατοικίδιό σας. Μπορεί να υπάρχουν βέβαια και άλλα οικιακά τρόφιμα και είδη που δεν πρέπει να δώσετε στο σκύλο σας. Γι' αυτό παρακαλώ να συμβουλεύεστε τον κτηνίατρό σας ή κάποιον ειδικό πριν δώσετε κάποια συγκεκριμένη τροφή. Αυτές που διάλεξα εγώ λοιπόν τώρα είναι πρώτον τεχνητά γλυκαντικά. Η ξυλιτόλη είναι μια τεχνητή γλυκαντική ουσία που υπάρχει σε τσίχλες, φυστικό βούτυρο χωρίς ζάχαρη, σε οδοντόκρεμα και άλλα προϊόντα που προέρχονται από το ξύλο φυλλοβόλων δέντρων. Η υπερβολική κατανάλωση λοιπόν της ουσίας αυτής μπορεί να προκαλέσει φούσκωμα, μετεωρισμό, διάρρεια, όπως και στους ανθρώπους να ξέρετε. Όμως για τους σκύλους η ξυλιτόλη είναι τοξική. Είναι σημαντικό να διατηρείτε τα προϊόντα που περιέχουν ξυλιτόλη μακριά από το σημείο όπου ο σκύλος σας μπορεί να τα φάει ακόμα και τυχαία. Πάμε στην επόμενο, είναι το αλκοόλ. Σε αντίθεση με τους ανθρώπους, τα νεφρά των σκύλων δεν μπορούν να επεξεργαστούν καθόλου το αλκοόλ, το οποίο μπορεί να τους προκαλέσει ιατρικά προβλήματα. Το φρέσκο, καθαρό νερό είναι πάντα καλύτερο για το σκύλο σας. Και αν κατά λάθος πιει κάπου ή επειδή έπεσε κάτι κάτω, να τρέξετε αμέσως στον κτηνίατρο. Το αβοκάντο μετά είναι μια άλλη τοξική ουσία για το σκύλο σας. Δεν είναι η σάρκα ενός αβοκάντο, αλλά το κουκούτσι. Η φλούδα και τα φύλλα μπορούν να βλάψουν πάρα πολύ το σκύλο σας. Αυτά περιέχουν μια ουσία που ονομάζεται περσίνη, η οποία προκαλεί έμετο και διάρρεια. Η καφεΐνη επίσης, μην δίνετε καφέ στο σκύλο σας. Ενώ η καφεΐνη δεν είναι τοξική για τους σκύλους, έχει το ίδιο αποτέλεσμα σε αυτούς όπως και στους ανθρώπους. Και επειδή είναι όμως πιο ευαίσθητοι σε αυτές τις επιδράσεις, μπορεί να είναι πολύ δυσάρεστο και άβολο για αυτούς. Αν ο σκύλος καταναλώσει μεγάλη ποσότητα καφεΐνης, μπορεί να γίνει υπερκινητικός, να αρχίσει να έχει τρόμο και να έχει νευρικά προβλήματα. Η σοκολάτα είναι ιδιαίτερα τοξική για τους σκύλους. Αυτό συμβαίνει επειδή περιέχει θεοβρομίνη, ένα διαγερτικό που διακόπτει τις μεταβολικές διεργασίες του σκύλου σας. Η σκούρη σοκολάτα και η σοκολάτα μαγειρικής έχουν ιδιαίτερη υψηλή περιεκτικότητα σε αυτή την ουσία, που καθιστά ακόμα πιο επικίνδυνη την ουσία αυτή, τη σοκολάτα δηλαδή, για τους σκύλους σας. Μπορεί να πάθει στομαχική διαταραχή και καρδιακά προβλήματα, ακόμα και επιληπτικές κρίσεις. Πάμε να δούμε τηγανιτές και λιπαρές τροφές που δίνετε όλοι στα κατοικίδια σας, οι οποίες μπορεί να είναι ακόμα και επιβλαβείς για τους ανθρώπους, έτσι. Το ίδιο όμως είναι και για τα κατοικίδια σας. Τα τρόφιμα με υψηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά μπορεί να προκαλέσουν στο σκύλο σας στομαχικές διαταραχές, καθώς και να οδηγήσουν σε πανκρεατίτιδα σε κάποιους σκύλους. Επιπροσθέτως, η τακτική κατανάλωση αυτών των ειδών διατροφής μπορεί να οδηγήσει σε παχυσαρκία και συναφή προβλήματα υγείας. Επόμενο τώρα, σκόρδο και κρεμμύδια. Πολλοί άνθρωποι μαγειρεύουν τακτικά με κρεμμύδι και σκόρδο, αλλά για τους σκύλους αυτά τα βασικά συστατικά είναι τοξικά. Είτε το σκόρδο και τα κρεμμύδια είναι μαγειρεμένα, είτε ομά. Αν ο σκύλος σας τα καταναλώσει, μπορεί να βλάψουν τα ερυθρά του αιμοσφαίρια, κάτι το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε ανεμία. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για τα σταφύλια και τις σταφίδες. Αυτή η καρπή είναι αρκετά υγιής για τους ανθρώπους, αλλά τοξική για τους σκύλους. Τα σταφύλια και οι σταφίδες έχουν δραματική επίδραση στην υγεία του σκύλου σας και μπορεί να οδηγήσουν σε οξεία και ευνίδια νεφρική ανεπάρκεια. Ξηρή καρποί λοιπόν, αν και οι ξηροί καρποί μπορεί να φαίνονται υγιεινοί, αποφύγετε να τους προσφέρετε ως τροφή στο σκύλο σας. Το μέγεθός τους προκαλεί κίνδυνο πνιγμού και έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά που μπορεί να προκαλέσουν στομαχικές διαταραχές στο κατοικίδιό σας. Συγκεκριμένα τα φιστίκια, μακαντέμια, έχουν αποδειχθεί εξαιρετικά δηλητηριώδη για τους σκύλους, αν και συνήθως δεν οδηγούν σε θάνατο, μπορεί να προκαλέσουν στο σκύλο σας ανικανότητα βάδισης, εμετούς, λίθαργο και τρόμο. Και τέλος, το γάλα, κρέμα και τυρί. Καθώς τα σκυλιά ενηλικιώνονται, η ικανότητά τους να αφομοιώνουν τα γαλακτοκομικά προϊόντα μειώνεται, καθώς δεν έχουν τα ένζημα για να το κάνουν. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να εμφανίσουν συμπτώματα δυσανεξίας στη λακτόζη αν φάνε γάλα, όπως έμετο, διάρρεια και στομαχικές διαταραχές. Εάν νομίζετε ότι το σκύλο σας έχει φάει κάτι που δεν θα έπρεπε, να ξέρετε είναι σημαντικό να λάβετε συμβουλές από τον κτηνίατρό σας αμέσως. Θα πρέπει επίσης να φυλάσσετε αυτά τα τοξικά τρόφιμα μακριά από το σκύλο σας για να εξασφαλίσετε ότι τρώει μόνο το καλύτερο για αυτόν. Δηλαδή, σκυλοτροφή και συμπληρώματα για σκύλους. Αυτές λοιπόν ήταν οι 10 πιο τοξικές τροφές. Μην τις δώσετε ποτέ ξανά στο κατοικίδιό σας. Τα λέμε σε επόμενα επεισόδια. Κάντε subscribe όπως πρέπει και βέβαια σχόλιο αν σας άρεσε το βίντεο. Bye!